Σταμάτα να μελαγχολείς επειδή οι ορμόνες σου πήραν την κατηφόρα και δες πώς μπορείς να αλλάξεις τη διάθεσή σου. Είμαι η Χριστίνα και σου δίνω πρακτικές της τέχνης που αλλάζουν την καθημερινότητά σου στην περίοδο των ορμονικών διαταραχών. Έλα να κάνουμε μια μικρή πρακτική, αλλά θαυματουργή, πίστεψέ με. Διάλεξε ένα χρώμα, όποιο σε εκφράζει σήμερα, και βάλ' το στο χαρτί. Και άστο να ρέει. Ναι, όπως κάνουν και οι ορμόνες σου, χωρίς να σε ρωτήσουν. Με την αναπνοή αφήνεις το χρώμα να πάρει όλη την κρίνια, όλη την κούραση και όλα αυτά τα δεν θέλει της μελαγχολίας. Και να σου πω και κάτι, δεν χρειάζεται να κάνεις κανένα αριστούργημα. Το θέμα είναι να νιώσεις λίγη χαρά. Τώρα βέβαια αν κάνεις και κανένα αριστούργημα, ακόμα καλύτερα. Αν έφυγε έστω και μια σταγόνα μελαγχολίας, στείλ το και σε μια φίλη που περνάει τα ίδια και πες μου στα σχόλια, εσύ τι χρώμα διάλεξες. Εγώ για παράδειγμα σήμερα πήρα κίτρινο φωσφορούδα. Δεν ξέρω γιατί, μην ρωτήσεις.